Καλημέρα, καλώς ήρθατε στα Νυχατονήσια. Σε ένα χώρο ευωικού μαγιακού κόλπου. Αριστερά μας ο βόρειος ευωικός, δεξιά μας ο μαγιακός. Το σημείο που σας πήρα είναι το βορειοδυτικότερο σημείο της Εύβοιας. Είναι που κάνει πάνω ψηλά στο χάρτη Εύβοια. Τα Νυχατονήσια είναι ένα σύμπλεγμα νησιών που αποτελείται από 5 μικρά νησάκια. Αυτό δεξιά μας είναι και το μεγαλύτερο, και ονομάζεται Μοναδιά. Έχει έκταση περίπου 360 στρέμματα. Το δεύτερο μεγαλύτερο νησάκι του συμπλέγματος είναι αυτό που βλέπουμε μπροστά μας. Είναι η Στρογγυλή. Αυτό πήρε την ονομασία του λόγω σχήματος. Αν παρατηρήσετε πάνω ψηλά στη Στρογγυλή υπάρχει ένας φάρος. Πριν 20 χρόνια έμενε φαροφύλακας. Πλέον ο φάρος είναι αυτόματος, με ηλιακή ενέργεια. Εδώ όλο το μέρος είναι πιστογενές. Είναι αυτή η μαύρη πέτρα που βλέπετε κολλημένη. Υπήρξε ηφαίστειο πριν 5.000 χρόνια περίπου. Και πιθανολογείται ότι ο κρατήρας του ηφαιστείου πρέπει να είναι το στρογγυλό το νησάκι, τη Στρογγυλή. Αν παρατηρήσετε, το πέτρωμα είναι παρόμοιο με τη Σαντορίνης. Μαύρη πέτρα κολλημένη. Γιατί δεν είχαν νερό, ηλεκτρικό και έπρεπε τα παιδιά τους να πάνε σχολείο. Όλες και όλες εδώ μέναν 4 οικογένειες. Αλλά τότε η οικογένεια αποτελούνταν από 10 άτομα περίπου η κάθε οικογένεια. Εδώ η μεταφορά της ίδρυυσης γινόταν την Εύβοια, από το μέρος που σας πήρα. Είτε με παρκούλες με φανιά, είτε με κουπιά, είτε, αν παρατηρήσετε πάνω ψηλά στα κεραμίδια, υπάρχουν υδροροές. Συλλέγαν τα βροχόνερα και τα είχαν για τη λάτρα τους, είτε για να κάνουν μπάνιο. Αυτό με τα μπλε παράθυρα είναι το εκκλησάκι του οικισμού, ο Άγιος Γεώργιος, στον οποίο εκτελείται λειτουργία κάθε 25 Ιουλίου της Αγίας Άννης.